Κυρίε και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Βασίλης Νάνης, δημοσιογράφος εφημερίδας του Βήμα, το Βήμα και του site το βήμα.gr, και έχω τη χαρά να σας καλωσορίζω στον πρώτο διαδικτυακό κύκλο συζητήσεων, σεμιναρίων που διοργανώνει ο Ελληνικός Οργανισμός Πολιτικών Επιστημόνων. Η θεματική της σημερινής πρώτης συζήτησης που θα έχουμε είναι Τραμπ, Ευρώπη και Ελλάδα, νέα στρατηγική για το μέλλον. Και κοντά μου θα έχω τον κύριο Νικόλα Φαραντούρη, Ευρωβουλευτή της Αριστεράς και καθηγητή Ευρωπαϊκού Δικαίου στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς. Ενώ σε λίγο θα είναι μαζί μας και ο Σωτήρης Έρμπος, ο οποίος είναι αναπληρωτής καθηγητής Διεθνούς Πολιτικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα δώσω το λόγο στον πρόεδρο του ΕΟΠΕ, τον κύριο Σίμω Σιδηρόπουλο. Αγαπητέ Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να καλωσορίσουμε όλους όσους παρακολουθούν τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Να ευχαριστήσω προσωπικά και εσένα που συντονίζεις και πρώτους και καλύτερους τους δύο βασικούς μας ομιλητές, τους εξαιρετικούς αυτούς ομιλητές, καθηγητές, γιατί να τονίσουμε και την ακαδημαϊκή τους ιδιότητα, ειδικά και του αγαπητού Νικόλα Φαραντούρη, ο οποίος τον γνωρίζουμε πολύ, τον γνωρίσαμε πολύ ως Ευρωβουλευτή. Εμείς προσωπικά που έχουμε και πιο στενή σχέση με το Πανεπιστήμιο, το γνωρίζαμε παλαιόθεν και ως καθηγητή. Οπότε η θεματική την οποία επιλέξαμε να ανοίξουμε αυτό τον καινούριο κύκλο του οργανισμού δεν είναι τυχαία. Όλοι γνωρίζουμε ότι τις τελευταίες πολλές ημέρες συζητείται η νέα εποχή η οποία έχει επέλθει μετά την ανάληψη της ηγεσίας της αμερικάνικης κυβέρνησης από τον Τραμπ. Μία νέα εποχή η οποία από ό,τι φαίνεται παίρνει πάρα πολλές αλλαγές, όχι μόνο στο διεθνοπολιτικό επίπεδο αλλά ακόμα και στο επίπεδο του επιχειρήν και σε πολλά άλλα και σε άλλους τομείς της ζωής μας. Να πω ότι ο οργανισμός είναι ένας από τους οργανισμούς που δραστηριοποιείται στο διεθνές πεδίο με διαπιστεύσεις αλλά και συμμετοχές σε διεθνείς οργανισμούς, με τη φωνή του ανοιχτή στους διεθνείς οργανισμούς. Οπότε δεν θα μπορούσαμε να μην ξεκινήσουμε αυτόν τον κύκλο που τον ονομάσαμε Hubs Dialogues με την θεματική αυτή για το πώς θα είναι η επόμενη μέρα, ποια θα πρέπει να είναι η στρατηγική της Ελλάδας και της Ευρώπης σε αυτή τη νέα εποχή. Σας ευχαριστώ. Εγώ προσωπικά θα κλείσω την κάμερά μου. Θέλω να ευχαριστήσω ξανά τον αγαπητό Νικόλα και τον Σωτήρη το Σέρμπο και Βασίλη ο λόγος ξανά σε σένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Σίμω. Και πηγαίνω μέσα στον κύριο Φαραντούρη. Πρώτα απ' όλα, κύριε Φαραντούρη, καλησπέρα σας και να σας ευχαριστήσουμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα, δική μου όλη χαρά. Δεν ξέρω αν με βλέπετε κανονικά, δεν έχω εποπτική επαφή κάμερα και με την οθόνη, αλλά... Σας βλέπουμε κανονικότητα μια χαρά, ενώ πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να πω σε όσους μας ακολουθούν ότι μπορούν να στέλνουν τις ερωτήσεις τους στο chat εδώ της πλατφόρμας, έτσι ώστε κάποιες από αυτές, όσες προλάβουμε και λόγω χρόνου, να τις μεταφέρω εγώ στους δύο μιλητές. Κύριε Φαραντούρη, η πρώτη ερώτηση που θα ήθελα να σας κάνω είναι πόσο διαφορετικός είναι ο κόσμος σε γεωπολιτικό επίπεδο σε σχέση με πριν από μερικούς μήνες. Πόσο έχει αλλάξει η εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην Προεδρία των ΗΠΑ, τους συσχετισμούς που γνωρίζαμε μέχρι πρόσφατα. Ευχαριστώ και εγώ για την τιμητική πρόσκληση και τους διοργανωτές και τον συντονιστή και τον αγαπητό μου συνομιλητή που θα έρθει σε λιγάκι. Νομίζω ότι τα θέματα που έχετε επιλέξει είναι τα θέματα που απασχολούν και την κοινή γνώμη και τα θεσμικά όργανα στην Ευρώπη και στην Ελλάδα και στις 27 χώρες και όλο τον κόσμο. Έχουν αλλάξει πολλά και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Καταρχάς, έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο πλέον αντιλαμβανόμαστε στην Ευρώπη την ανάγκη να προχωρήσουμε μπροστά. Θα έλεγα ότι η εκλογή Τραμπ ήταν μια αφύπνιση για την Ευρωπαϊκή Ένωση, απαραίτητη και αναγκαία, που θα έπρεπε να έχει συμβεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Το λέω αυτό διότι, όπως τόνισε και στην Ολομέλεια πριν από μερικές εβδομάδες, αντί να ασχολούμαστε με το τι κάνουν οι Αμερικανοί φίλοι μας και ο πρόεδρος τους που εξελέγει δημοκρατικά στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, θα πρέπει να αποφασίσουμε στην Ευρώπη τι κάνουμε εμείς.
Αν για παράδειγμα θεωρούμε ότι η Ευρώπη χρειάζεται μια ισχυρή φωνή, στιβαρή παρουσία στις διεθνείς ανακατατάξεις, νομίζω ότι είναι καιρός να πάρουμε τις αποφάσεις μας και να προχωρήσουμε μπροστά. Με μια κοινή εξωτερική πολιτική, παρακολούθημα της οποίας θα μπορούσε να είναι και επιβάλλεται κατά τη γνώμη μου να είναι και μια κοινή πολιτική ασφάλειας και άμυνας. Όμως έχω την αίσθηση ότι η αφύπνιση αυτή γίνεται λιγάκι άγαρμπα από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ίσως έχει να κάνει και με την μακρά ύπνωση στην οποία είχε περιέρθει το ευρωπαϊκό οικοδόμημα και η ελίτης, οπότε και η αφύπνιση γίνεται λιγάκι απότομα, σαν να δέχεται ένα κουβά νερό ο κοιμόμενος, η ωραία κοιμωμένη, η Ευρώπη μας, στο πρόσωπο. Και έχουμε αρχίσει, για παράδειγμα, να μιλάμε για μια κοινή πολιτική ασφάλειας και άμυνας. Είμαι και εγώ μέλος της Επιτροπής της Αναβαθμισμένης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Ασφάλειας και Άμυνας. Και δήλωσα ευθύς εξ αρχής ότι πιστεύω στις κοινές πολιτικές, πιστεύω στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, είμαι φεντεραλιστής, μετέχω στο φεντεραλισμό εδώ και χρόνια, γράφω για αυτά τα πράγματα και όχι μόνο γράφω, είμαι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Spinelli Group, του βασικού φεντεραλιστικού οργάνου υπέρ της Ομοσπονδίωσης της Ευρώπης στις Βρυξέλλες. Αυτό λοιπόν το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε είναι ότι για να προχωρήσει μπροστά η Ευρώπη πρέπει να κάνει βήματα σταθερά, στιβαρά, θεσμικά. Έχουμε αρχίσει λοιπόν να μιλάμε για μια κοινή πολιτική ασφάλειας και άμυνας, επειδή ο Αμερικανός πρόεδρος δήλωσε ότι η υπόθεση της ασφάλειας και της άμυνας στην Ευρώπη είναι δική μας υπόθεση, δεν είναι κανένας άλλου και πρέπει οι Ευρωπαίοι να την πάρουν στα χέρια τους και με χρήματα και με πόρους και με πρωτοβουλίες. Αλλά έχουμε, κατά τη γνώμη μου, ξεκινήσει να μιλάμε βάζοντας το κάρο πριν από το άλογο. Για παράδειγμα, πριν ακόμα αποσαφηνίσουμε τι θωρακίζουμε, τι προασπιζόμαστε, κατά τη γνώμη μου, κάθε σπιθαμή της εδαφικής ακεραιότητας και της εθνικής κυριαρχίας. Αυτό θα πρέπει να προασπίζεται μια κοινή πολιτική ασφάλειας και άμυνας. Έχουμε αρχίσει να συζητάμε πώς θα βρούμε χρήματα. 800 δισεκατομμύρια, κοινός δανεισμός, μη κοινός δανεισμός, ήδη οι πόροι, αποθεματικά, ασφαλιστικά ταμεία. Άντε και βρήκαμε τα χρήματα. Αν η εξωτερική πολιτική δεν είναι ο κορμός και η άμυνα είναι το παρακολούθημα, τότε κάτι δεν έχουμε καταλάβει καλά στην Ευρώπη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τις διαδικασίες μιας στιβαρή, ενιαίας, δυνατή φωνή στις εξωτερικές σχέσεις και να προχωρήσουμε και άλλες κοινές πολιτικές, μεταξύ των οποίων η ασφάλεια και άμυνα, δημοσιονομικά ζητήματα, βιομηχανική πολιτική και όλα όσα παραμένουν ημιτελή. Αυτά για την Ευρώπη. Για τον υπόλοιπο κόσμο είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό επίσης η στάση των ΗΠΑ. Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα να υπενθυμίσω στο έμπειρο και εξοικειωμένο ακροατήριο του σημερινού μας webinar ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν αρχίσει να απομακρύνονται από το πολυμερές σύστημα του παγκοσμίου εμπορίου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το πολυμερές σύστημα είναι το σύστημα, η αρχιτεκτονική του ελεύθερου εμπορίου στον κόσμο που οργανώθηκε με πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών, με πρωτοκαθεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών, με τη Δύση, μέσα από τις πολυμερείς συμφωνίες της GATT, TRIPS και στη συνέχεια μέσα από την ίδρυση του Παγκοσμίου Οργανισμού Εμπορίου, υπέρ της περαιτέρω ελευθέρωσης του εμπορίου και του παγώματος του προστατευτισμού. Αν όχι κατάργησης των δασμών, αλλά τουλάχιστον ενός κάποιου ελέγχου, ώστε τα οικονομικά τείχη σιγά σιγά να αρχίσουν, αν όχι να καταραίουν, τουλάχιστον να απομειώνονται. Αυτή ήταν η φιλοσοφία του παγκοσμίου εμπορίου και του διεθνούς εμπορίου και των διεθνών οικονομικών σχέσεων μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και έφνης, εδώ και κάποια χρόνια, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν αρχίσει να αναδιπλώνονται. Ήδη από την εποχή Ομπάμα δεν διορίστηκαν δικαστές στο δικαστήριο, στο δικαιοδοτικό όργανο του Appellate Body, του Παγκοσμίου Οργανισμού Εμπορίου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν νιώθουν αρκετά βολικά, δεν νιώθουν άβολα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου έτσι όπως έχει γίνει. Θέλουν να υιοθετήσουν προστατευτικές πολιτικές και οι συμφωνίες που έχουν υπογράψει δεν τους εξυπηρετούν. Και γι' αυτό έχουν ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια τη σταδιακή απαγκίστρωσή τους. Ο Τραμπ το εξήγηλε αυτό με έναν λίγο άγαρμπο, λίγο γρήγορο, λίγο απότομο τρόπο που ξάφνιασε, αλλά όσοι παρατηρούμε το διεθνές εμπόριο γνωρίζουμε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πλέον θέλουν να οργανωθούν σε περιφερειακό επίπεδο και όχι σε πολυμερές επίπεδο. Τους ενδιαφέρουν οι περιφερειακές συνεργασίες. Αλλάζει λοιπόν η λογική και η φιλοσοφία
που οι Ηνωμένες Πολιτείες βλέπουν τον κόσμο, περιλαμβανομένης της μετατόπισης του ενδιαφέροντος τους από την Ευρώπη στον Ειρηνικό, όπου εκεί θα παιχτεί η μεγάλη παρτίδα της επόμενης δεκαετίας με την Κίνα και την ισχύ στην περιοχή, η κούρσα και οι ανταγωνισμοί, οι διαγωνισμοί ισχύω στην περιοχή. Όλα αυτά τα πράγματα, και ξεκίνησα από την Ευρώπη, μίλησα περιφερειακά και έφτασα μέχρι τον Ειρηνικό, νομίζω ότι συνθέτουν τη σημερινή εικόνα. Εάν με ρωτάτε πώς πρέπει να αντιδράσουμε, ευχαρίστως να το συζητήσουμε στην πορεία. Ένα μόνο θα πω, με δράση. Εν αρχή είναι οι δράσεις που έλεγε ο Γκέτε. Το να πολυμιλάμε και το να πολυφιλοσοφούμε καλό είναι σε ακαδημαϊκό επίπεδο και σας μιλάει ένας άνθρωπος που έχει περάσει τα χρόνια του στα πανεπιστήμια, αλλά εν αρχή είναι οι δράσεις και για την Ευρώπη και για τις υπόλοιπες και για τις χώρες κατά μόνας. Έργα και όχι λόγια. Νομίζω ήταν σαφής, κύριε Φαραντούρη. Σας ευχαριστώ πολύ. Με το οποίο ότι έχουμε και τον κύριο Σέρμπο μαζί μας. Θα ήθελα να τον καλησπερίσω. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Δεν ξέρω κατά πόσο προλάβατε να ακούσετε ολόκληρη την απάντηση του κυρίου Φαραντούρη, αλλά η ερώτηση που θέλω να σας κάνω, να ξεκινήσω με αυτή, είναι παραπλήσια. Δηλαδή το πόσο έχει αλλάξει η παγκόσμια γεωπολιτική σκακέρα σήμερα σε σχέση με πριν την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών. Νομίζω, κοιτάξτε, η επιστροφή του Ντόναλντ Τραμπ στο Λευκό Οίκο ενδεχομένως να λειτουργήσει και ως επιταχυντής, αλλά έχω μια αίσθηση ότι ακόμα δεν έχει βρει τα πατήματά της νέα αμερικανική διοίκηση. Γι' αυτό βλέπετε και πολλά πισωγυρίσματα. Θέλω όμως να σταθώ λίγο περισσότερο στο ερώτημά σας όσον αφορά τη θέση και το ρόλο της Ευρώπης. Και εδώ πέρα, ανεξαρτήτως αν είμαστε, ανεξαρτήτως αμερικανικής διοίκησης, η ταμπαγκέρα αφορά ότι είχαμε έναν κόσμο που άλλαζε δραματικά εδώ και αρκετά χρόνια, και αυτός είναι ένας βασικός λόγος που πλέον πολλά προβλήματα που κουβαλούσαμε από το παρελθόν, οι ελλείψεις και ανεπάρκειες ως Ευρωπαίοι, μεταξύ άλλων αναφέρθηκε ο κύριος Φαραντούρης αυτές, πλέον αποτελεί ένα δομικό πρόβλημα. Ένα παράδειγμα, η βεβαιότητα της αμυντικής ομπρέλας των ΗΠΑ, η βεβαιότητα του άφθονων και φθηνών ρωσικών υδρογονανθρακών, ο αθέμητος οικονομικός ανταγωνισμός είτε από την Κίνα είτε από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τώρα, ειδικά όμως τα θέματα της άμυνας που μας αφορούν και περισσότερο τουλάχιστον σε αυτή τη φάση, εδώ νομίζω, ξέρετε, πολλές φορές προσπαθούμε να αναλύσουμε μια κατάσταση και το πώς φτάσαμε ως εδώ, προκειμένου να πάρουμε και τα σωστά μαθήματα. Υπάρχει ένα σημαντικός βαθμός υποκρισίας από την Ευρώπη, η οποία προφανώς αυτή τη φορά θα κάνει κάποια βήματα, θα δούμε αν θα είναι αρκετά και σε ποια κατεύθυνση. Αλλά και αυτός επιτοπλίστων έρχεται ως απόρρια, όπως σας είπα, της επιστροφής του Τραμπ στο Λευκό Οίκο, η οποία και αυτή, ξέρετε, ως εξέλιξη, ενώ για μας αναλυτές πάνω κάτω αποτελούσε το baseline σενάριο, δηλαδή το πολύ πιθανό σενάριο, δεν σας λέω το σίγουρο, άλλη μόνο μια εκλογική διαδικασία είναι ανοιχτή. Φάνηκε ότι η Ευρώπη δεν είχε ένα σχέδιο Β σε αυτό το πολύ πιθανό σενάριο, είχε μείνει σε ένα plan A, το οποίο μεταξύ όλων αυτό το σενάριο θα πρέπει, ξέρετε, να προβλέψει και το πώς θα έχουμε αντιδράσει σε επίπεδο εργαλειοθήκης όσον αφορά μια σειρά από προεκλογικές δεσμεύσεις που είχε δώσει ο Ντόναλντ Τραμπ. Η αλήθεια είναι όμως ότι ειδικά στα ζητήματα μιας περισσότερο ισορροπημένης κατανομής των βαρών μεταξύ των δύο πλευρών του Ατλαντικού, ήταν ουσιαστικά από τη θητεία Ομπάμα, κυρίως από τη δεύτερη θητεία. Να θυμίσουμε ότι η Αμερική είχε περάσει ήδη τη δική της κρίση, είχε ήδη αρχίσει να ξεκινά ένα άλμα προς το κενό, βλέποντας την περιοχή Ινδικού και Ειρηνικού, δηλαδή το περίφημο pivot του Asia. Άρα πάνω κάτω οι Αμερικανοί θεωρούσαν ότι δεν μπορώ να το πω πολύ απλά να διατηρήσουμε το παλιό παιχνίδι, θα χρειαστεί στην πορεία ενδεχομένως να μεταφέρω πόρους, συντελεστές ισχύως. Άρα η Ευρώπη σε αυτό που ονομάζουμε γειτονιά μας και εγγύς όμως εξωτερικό θα έπρεπε να καλύψει αυτό το κενό. Κάτι το οποίο, αν θέλετε, δεν συνέβη. Δεν συνέβη ούτε μετά το 2014 και την κρίση στην Κριμαία. Δεν συνέβη ούτε κατά τη διάρκεια της πρώτης θητείας Τραμπ. Και το οξύμορο είναι ότι δεν συνέβη ούτε
μετά την ρωσική εισβολή την τελευταία τριετία. Δηλαδή το περίφημο Zeitenwende που διαβάζαμε και ακούγαμε όλοι μας, δηλαδή μια αλλαγή εποχής, ενώ με αφορμή θυμάστε την ομιλία εκείνη του Γερμανού καγκελαρίου στην Bundestag, δεν συνέβη όχι μόνο για τη Γερμανία, ούτε για πολλές άλλες χώρες. Άρα εδώ προφανώς, ναι, θα συμφωνήσω και εγώ, υπήρχε μια παρατεταμένη έτσι, γεωπολιτική αφέλεια, υπνοβασία, πείτε το όπως θέλετε, το οποίο όμως νομίζω ότι είναι μια εξέλιξη που αυτή η χρονική υστέρηση δεν ξέρουμε τι είδους συνέπειες θα μπορεί να έχει για μας. Επίσης το κομμάτι που αυτό πολλοί δεν καταλαβαίνουν είναι ότι είναι διαφορετικό η εθνική άμυνα του κάθε κράτους μέλους και είναι διαφορετικό τελείως όλο αυτό το project της συλλογικής ευρωπαϊκής άμυνας που νομίζω αντιλαμβανόμαστε, μπορούμε να συζητήσουμε περισσότερο γι' αυτό και στην πορεία, μας αφορά και πάρα πολύ ως Ελλάδα. Άρα πραγματικά, ξέρετε, είναι να απορεί κανείς πώς μπορείς να διαδραματίσεις έναν ρόλο χωρίς να έχεις μια σκληρή ισχύ από πίσω σου και λαμβάνοντας υπόψη, επειδή η πολιτική απεχθάνεται τα κενά, σε γεωγραφικές ζώνες που έχουμε αφήσει εμείς ένα κενό ή ξέρετε, πλέον οι Αμερικανοί δεν είχαν στρατιωτικό αποτύπωμα, ήρθαν κάποιοι άλλοι, κάποιοι τρίτοι, οι οποίοι κάθε άλλο παρασπάζονται το δικό μας αξιακό πλαίσιο, τις νόρμες, τους κανόνες και πάει λέγοντας. Σας λέω, αν και δεν αφορά την κουβέντα μας, δείτε λίγο την κατάσταση στη Μέση Ανατολή και πώς εξελίχθηκε τα τελευταία χρόνια. Η Ευρώπη ουσιαστικά υπήρξε, να το πω έτσι με μία λέξη στα αγγλικά, irrelevant ουσιαστικά. Υπήρξαν πολλές περιπτώσεις, το Μεσανατολικό γενικά μας είχε πολλές φορές διχάσει και στο παρελθόν ή δεν μπορούσαμε να βρούμε το μέγιστο κοινό παρονομαστή. Αλλά υπήρχαν περιπτώσεις, ξέρετε, που άλλα άκουγες από την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, άλλα άκουγες από τον ύπατο εκπρόσωπο για θέματα εξωτερικής πολιτικής. Αντιλαμβάνεσαι τι μήνυμα στέλνεις σε δρόντες όπως για παράδειγμα η Κίνα, όπως για παράδειγμα άλλες χώρες ή τι συμβαίνει, ξέρετε, με το κίνδυνο όταν εσύ δεν μπορείς να καλύψεις αυτό το κενό με βάση και το δικό σου δημοκρατικό υπόδειγμα, κάποιος τρίτος που θα έρθει να θέλει μετά να συνεργαστεί μαζί σου αλλά σε μια αμιγώς συναλλακτική σχέση με ό,τι αυτό. Είναι απόλυτα κατανοητό. Συγγνώμη που σας διακόπτω λίγο. Παρακαλώ. Δεν καταλαβαίνω, ο χρόνος είναι και λίγο περιορισμένος. Θα ήθελα να επιστρέψω στον κύριο Φαραντούρη και να αναφερθήκατε πριν, κύριε Φαραντούρη, στην ανάγκη η Ευρώπη να αφυπνιστεί, να πάρει το μήνυμα και μάλιστα να προχωρήσει σε έργα και να μην μείνει στα λόγια. Πώς θα μπορούσε να πετύχει την αμυντική της αυτονομία για την οποία έχουμε πλέον αρχίσει να συζητάμε και μάλιστα είναι εφικτή η αμυντική αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Είπα και προηγουμένως ότι έχω την αίσθηση ότι στη συζήτηση μπαίνει το κάρο μπροστά από το άλογο. Διότι αμυντική αυτονομία χωρίς εξωτερική πολιτική είναι λιγάκι σχήμα οξύμορο. Να προασπιστείς τι αν δεν έχεις ξεκαθαρίσει, επαναλαμβάνω, ότι θα αναλάβεις δράση απέναντι οποιασδήποτε τρίτης χώρας για κάθε σπιθαμή εθνικής κυριαρχίας των 27 κρατών μελών που μπορεί να ανακύψει στο μέλλον. Και έχουμε ήδη μια χώρα, ας πούμε, που είναι κατεχόμενη. Ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι κατεχόμενο. Έχουμε ένα κάζους μπέλι, ας πούμε, στη χώρα μας. Σας φέρνω παραδείγματα που δεν είναι θεωρητικά, υποθετικά. Οι βαλτικές χώρες μπορεί να ανησυχούν, αλλά πραγματική ενεστώσα απειλή πολέμου μόνο η χώρα μας έχει. Και η Κύπρος που είναι κατεχόμενη. Και η χώρα μας. Θέλω να πω λοιπόν ότι άντε και βρήκαμε λεφτά, είτε από κοινό δανεισμό, είτε από ίδιους πόρους, είτε αύξηση των δαπανών του προϋπολογισμού μας, να τα κάνουμε τι? Θέλω να πω λοιπόν με άλλα λόγια ότι το επισημαίνω και ξεκαθαρίζω στους φίλους που μας ακούν ότι ακαδημαϊκά και επιστημονικά και ιδεολογικοπολιτικά παραμένω φεντεραλιστής και ενδεχομένως από τους πιο συνεπείς εκ των συναδέλφων μου στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και πιστεύω στην Ευρώπη και στην όσμωση αυτή και στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και στη συλλογική δράση και στις κοινές πολιτικές. Είμαι υπέρμαχος μιας κοινής εξωτερικής πολιτικής με εγγυήσεις κλπ.
Και πιστεύω λοιπόν ότι πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά, μεταξύ των οποίων και σε κοινές πολιτικές ασφάλειας και άμυνας. Είμαι στην Επιτροπή Ασφάλειας και Άμυνας του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Με ενδιαφέρει να προχωρήσουμε μπροστά. Αλλά δεν με ενδιαφέρει να προχωρήσουμε σπασμωδικά μπροστά. Οι σπασμωδικές κινήσεις είναι καταδικασμένες να αποτύχουν. Άρα λοιπόν εγώ θα ξεκινούσα από μια κοινή βιομηχανική πολιτική, αγαπητέ κύριε Νάνη, η οποία θα συνδεόταν με την κοινή εμπορική πολιτική. Η κοινή εμπορική πολιτική έχει να κάνει με το εξωτερικό εμπόριο, δεν έχει να κάνει με την Τελωνειακή Ένωση. Αυτά τα έχουμε λύσει από τη δεκαετία του 50 με την εσωτερική αγορά. Η κοινή εμπορική πολιτική είναι μια κρίσιμη πολιτική, ιδίως τώρα που απειλείται η Ευρωπαϊκή Ένωση με δασμούς που αλλάζουν όλα γύρω μας. Το πολυμερές σύστημα αντικαθίσταται από ένα περιφερειακό σύστημα συνεργασιών, αυτά που προσπάθησα να πω προηγουμένως. Πρέπει λοιπόν να συνδέσουμε την κοινή βιομηχανική πολιτική με την κοινή εμπορική πολιτική, δηλαδή τις εξαγωγές, εισαγωγές και την παραγωγή με τις ανάγκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις ανάγκες των κρατών μελών. Βιομηχανική πολιτική σοβαρή δεν έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η βιομηχανική πολιτική τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 90, το 97, όταν έκανα το διδακτορικό μου στην Οξφόρδη και διάβαζα περί industrial policy, παρέπεμπε σε πιο συγκεντρωτικές πολιτικές, λογικές άσκησης εξουσίας. Έτσι. Όμως με την βιομηχανική πολιτική οι Ηνωμένες Πολιτείες μπόρεσαν και κράτησαν την πρωτοκαθεδρία στη βιομηχανική παραγωγή. Χρειαζόμαστε μια βιομηχανική πολιτική και αυτό δεν έχει να κάνει με ιδεολογικά σχήματα, έχει να κάνει με ανάγκες. Και πρέπει να τη συνδέσουμε με το εξωτερικό μας εμπόριο. Όπως επίσης και με τον τρόπο με τον οποίο θα αντιδράσουμε σε ενδεχόμενο προστατευτισμό από τρίτες χώρες. Έπειτα να προχωρήσουμε σε δημοσιονομική ολοκλήρωση. Και ταυτόχρονα να δρομολογήσουμε τις διαδικασίες για την αναθεώρηση των συνθήκων. Δεν είναι εύκολο, το καταλαβαίνω ότι δεν είναι εύκολο, ιδίως όταν χώρες όπως η Ουγγαρία έχουν απριόρι πει ότι μπορεί να μην συμφωνούμε κτλ. Να μπει όμως στην ατζέντα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, εάν δεν προχωρήσει μπροστά, δεν θα έχει λόγο ύπαρξης. Το είπε και ο κύριος Σέρβος, υπήρξε irrelevant σε πολύ κρίσιμες φάσεις στη γειτονιά της. Δεν μπορεί να παραμείνει έτσι. Άρα λοιπόν να δρομολογήσουμε αυτές τις διαδικασίες και ταυτόχρονα να μιλήσουμε και για κοινή ασφάλεια και άμυνα. Τώρα, η κοινή ασφάλεια και άμυνα πρέπει να συνομιλεί με την εξωτερική πολιτική. Είναι αυτονόητο, είναι αυταπόδεικτο, είναι προφανές, είναι λογικό. Και όταν μιλάμε με τέτοιους όρους, δεν μπορούμε, για παράδειγμα, να αναθέτουμε την εκπροσώπηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ανθρώπους αδιάβαστους, ακατάρτιστους, ενδεχομένως και εμπαθούς. Σας είδαμε να επιτίθεστε και στην κυρία Κάγια Κάλλας πρόσφατα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, με αφορμή τα όσα συμβαίνουν στη Συρία. Θα θέλετε να μας πείτε λίγο γι' αυτό? Ναι, έχω την αίσθηση ότι στο τιμόνι των εξωτερικών μας σχέσεων βρίσκεται ένας άνθρωπος ο οποίος καθόλου συμπαθής δεν κάνει για τη δουλειά, όπως λέμε. Δεν έχει ούτε τη συγκρότηση, ούτε τις δυνατότητες και την κατανόηση. Βρίσκεται εκεί επειδή την χάνει να προέρχεται από μια βαλτική χώρα. Οκ, το αντιλαμβάνομαι. Αντιλαμβάνομαι τη σημειολογία. Δεν αντιλαμβάνομαι όμως πώς μπορεί να κάνει δηλώσεις, για παράδειγμα, διαμελισμού της Ρωσίας. Δεν αντιλαμβάνομαι πώς μπορεί να παίρνει το αεροπλάνο να πηγαίνει να συναντήσει τον Υπουργό Εξωτερικών της Αμερικής χωρίς να έχει πάρει ραντεβού και να μην τη δέχεται καν. Δεν αντιλαμβάνομαι πώς μπορεί να βγάζει ανακοίνωση προχθές, ότι να σταματήσουν οι προβοκάτσιες κατά του Ισλαμιστικού μεταβατικού καθεστώτος στη Συρία. Εγώ ήμουν εκεί το Σάββατο και την Κυριακή. Ήμουν στη Δαμασκό, τις είδα τις θηριωδίες. Μετέβηνα από το Λίβανο στην Δαμασκό οδικός. Παρέμεινα στη μεθοριακή γραμμή για πάνω από 6 ώρες. Έβλεπα τα αγροτικά φορτηγά με τους εποχούμενους, βαριά οπλισμένους, αφιονισμένους πολεμιστές υπό την ανοχή και ή τον συντονισμό ή έστω την ευλογία του καθεστώτος να επιδίδονται σε πιάτσικο στις παραλιακές περιοχές. Στη Δαμασκό έχουν ήδη σημειωθεί έκτροπα σε χριστιανικές γειτονιές. Μίλησα με τον Πατριάρχη, μίλησα με τις χριστιανικές κοινότητες, μίλησα με εκπροσώπους κοινοτήτων άλλων δογμάτων, εθνικές και θρησκευτικές κοινότητες. Ήμουν εκεί. Δεν μπορεί να βγάζει ένα tweet ύπατος εκπρόσωπος και να δημιουργεί τόσο στρεβλή
εντύπωση, το είπε και ο κύριος Σέρμπος, δεν θα μας παίρνουν στα σοβαρά σε λίγο με αυτά που γίνονται. Η ύπατη εκπρόσωπος είναι ακατάλληλη και γι' αυτό της επιτέθηκα στην Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Χαρακτήρισα απαράδεκτες τις δηλώσεις της που εξισώνουν το θύμα με το θήτη στην Συρία. Έχω προειδοποιήσει την κυρία Κάλλας κατ' επανάληψη να προσέχει όταν συζητά, για παράδειγμα, με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών, όταν ζητάει η Τουρκία να συμμετάσχει στην αρχιτεκτονική ασφάλειας και άμυνας της Ευρώπης ανεφετέρου, χωρίς προϋποθέσεις, όταν ξεχνά το Κυπριακό και την κατεχόμενη Κύπρο ή το κάσους μπέλι στην Ελλάδα. Η κυρία Κάλλας είναι προσκολλημένη στα ζητήματα της Βαλτικής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως είναι και Βαλτική, δεν είναι μόνο Βαλτική. Και θα έλεγα ότι υπάρχει πολύ πριν τις χώρες που προσχώρησαν της Βαλτικής. Άρα λοιπόν νομίζω ότι όλα αυτά τα πράγματα δείχνουν ότι η Ευρώπη χρειάζεται να λάβει πιο σοβαρά βήματα εκπροσώπησης. Πιστεύω ότι μπορεί να τα καταφέρει, πιστεύω στην Ευρώπη, πιστεύω όμως ότι η ελίτ αυτή τη στιγμή είναι κατώτερες των περιστάσεων. Είναι και αυτό ένα σημείο των καιρών. Δεν αφορά μόνο την Ευρώπη, αφορά ευρύτερα. Θα ζητήσω την κατανόηση του κυρίου Σέρμπου σε αυτό το σημείο, επειδή πρέπει να αποδεσμεύσουμε σε 5 λεπτά τον κύριο Φαραντούρη. Αν μπορώ να του κάνω ακόμα μια ερώτηση, το κάνω ακόμα μια ερώτηση στον κύριο Φαραντούρη και μετά θα έρθω σε εσάς. Ναι, ασφαλώς. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Κανένα. Κύριε Φαραντούρη, μιλήσαμε για την Ευρώπη, μιλήσαμε για τις ΗΠΑ. Θα ήθελα να σας κάνω και μια ερώτηση σε σχέση με την Ελλάδα. Πώς είναι πιθανό να επηρεαστούν οι εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά και σε ό,τι αφορά στην νοτιοανατολική Μεσόγειο μετά τις πρόσφατες εξελίξεις, και πώς θεωρείτε ότι η Ελλάδα, η ελληνική κυβέρνηση θα έπρεπε να χειριστεί τα όσα συμβαίνουν, τα όσα προκύπτουν? Υπάρχουν πάρα πολλές προκλήσεις στην περιοχή μας, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Πιστεύω ότι οι δυνατότητες της χώρας μας είναι πολλές, μεγάλες και ποικίλες. Η χώρα μας παραδοσιακά, ιστορικά, στη μακραίωνη πορεία της ανά τους αιώνες, το έθνος μας μπορεί να συνομιλεί με την ίδια άνεση με όλους αυτούς οι οποίοι έχουν πάρει τα όπλα μεταξύ τους αυτή τη στιγμή, στη γειτονιά μας. Με τους Άραβες, με τους Ισραηλινούς, με τους Ρώσους, με τους Ουκρανούς ομόδοξούς μας. Γενικώς είναι ένα έθνος το οποίο διατηρεί αυτήν την ελκυστικότητα, να το πω έτσι, απέναντι σε έθνη τα οποία μεταξύ τους αλληλοσφάζονται. Και μόνο αυτό της δίνει τη δυνατότητα να μεσολαβήσει υπέρ ειρήνης. Δεν αντιλαμβάνομαι πώς χάνεται αυτή η ευκαιρία συνεχώς και συνεχώς και συνεχώς. Το λέω αυτό γιατί, για παράδειγμα, στην περίπτωση Ρωσίας-Ουκρανίας είδαμε την Τουρκία να παίρνει πρωτοβουλίες, να φιλοξενεί στην Αντάλια συνομιλίες. Χάσαμε μια μεγάλη ευκαιρία εκεί, να παίξουμε έναν επικοδομητικό ρόλο. Σήμερα μας χρειάζονται οι άνθρωποι οι χυμαζόμενες κοινότητες της Μέσης Ανατολής. Πρέπει να είμαστε παρόντες και πρέπει να είμαστε με έναν δυνατό και στιβαρό λόγο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και με την Ευρωπαϊκή Ένωση μπροστά, αν θέλετε, ή μαζί μας τουλάχιστον, πάντως όχι πίσω. Γιατί το λέω αυτό? Διότι είναι πολλαπλασιαστής ισχύως η συμμετοχή μας σε αυτό το γκρουπ, με τις παθογένειές του, με τα προβλήματά του, με τις ελλείψεις του, όλα αυτά που συζητάμε, αλλά πάντως 27 ή, εν πάση περιπτώσει, η Ευρωπαϊκή Ένωση θεσμικά δίνει περισσότερο ειδικό βάρος στις συζητήσεις και στην παρουσία της Ελλάδος με τους γείτονές της και την παρουσία της στην γειτονιά. Νομίζω ότι πρέπει να ξαναπιάσουμε λιγάκι το νήμα εκεί και να προσέξουμε να μην παρασυρώμαστε από επιπόλαιες και εφήμερες σταθμίσεις. Το πρώτο που θέλω να σημειώσω λοιπόν είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι αναμφισβήτητα, επειδή ξεκινήσατε από την ασφάλεια και την άμυνα, η χώρα μας πρέπει να διαδραματίσει, πρέπει να το αξιώσει, πρέπει να το απαιτήσει και το δικαιούται να πρωταγωνιστήσει σε αυτή τη συζήτηση ασφάλειας και άμυνας. Γιατί? Πρώτον, διότι είναι στην καρδιά μιας περιοχής με τρικυμία, που μπορεί να παίξει και το ρόλο του γεφυροποιού, όπως είπα πριν. Δεύτερον, διότι είναι η μόνη χώρα που αντιμετωπίζει τόσο σημαντικά ζητήματα ασφάλειας και άμυνας. Τρίτον, διότι είναι η χώρα που ξοδεύει τα περισσότερα χρήματα για την άμυνά της. Τέταρτον, διότι είχε πάρα πολύ ισχυρή, το γνωρίζουν όσοι μας παρακολουθούν, το γνωρίζετε κι εσείς, αμυντική βιομηχανία. Και εκεί στεναχωριέμαι όταν βλέπω ότι τα πρικιά μας, η πρίκα μας
για να συμμετάσχουμε σε αυτή τη συζήτηση και την κυοφορούμενη κοινή αμυντική πολιτική, πλέον τα έχουμε δώσει. Πηγαίνουμε απογυμνωμένοι σε αυτή τη συζήτηση, χωρίς την πρίκα μας, χωρίς δηλαδή τη βιομηχανία η οποία θα μπορούσε να μπει μπροστά και να αποτελέσει, ας πούμε, και την αιχμή του δώρατος. Ψάχνουμε να βρούμε ευρωπαϊκές τώρα βιομηχανίες να στηρίξουμε μικρές, μεσαίες και ούτω καθεξής. Τεχνολογίες υψηλής. Υπάρχουν ακόμα στην Ελλάδα αρκετά μικρές επιχειρήσεις που δεν απασχολούν τόσο πολύ κόσμο. Υπάρχουν όμως και μεγάλες που έρχονται από παλιά. Τα ελληνικά αμυντικά συστήματα, η ΑΒ και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν αφύπνιση, να ανασκουμποθούμε. Δεν μπορούμε να είμαστε παραγωνισμένοι. Είναι ανεπίτρεπτο να λαμβάνουν χώρα διασκέψεις για την ασφάλεια στην Ευρώπη και η χώρα μας να απουσιάζει. Πιστεύω ότι πρέπει να αποκαταστήσουμε τους διάβλους επικοινωνίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Γνωρίζετε πολύ καλά τις ιδεολογικές μου και πολιτικές μου αναφορές και αφετηρίες, αλλά θεωρώ ότι δεν είναι δυνατόν η χώρα μας σε αυτή την συγκυρία και γενικότερα οποιαδήποτε χώρα να μην έχει ανοιχτούς διάβλους επικοινωνίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες σήμερα υπό οποιαδήποτε κυβέρνηση. Να αποκαταστήσουμε λοιπόν τους διάβλους επικοινωνίας άμεσα και να βγούμε μπροστά στον πυρήνα των συζητήσεων για την ευρωπαϊκή ασφάλεια και άμυνα και εξήγησα με ποιο τρόπο. Κύριε Φαραντούρη, σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας αποδεσμεύσω. Ζητώ συγγνώμη για το εσπεσμένο. Χρειάζεται να συνδεθώ τηλεοπτικώς για τα γεγονότα στη Συρία και τις πρωτοβουλίες που έχουμε πάρει. Έχω ζητήσει να αποσταλεί κλιμάκιο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή να καταγράψει τα εγκλήματα που γίνονται στη Συρία, διότι αυτά πρέπει να συνδεθούν με οποιαδήποτε περαιτέρω βοήθεια ή συνέχιση της άρσης των κυρώσεων που αποφασίστηκε για τη μεταβατική αυτή κυβέρνηση μετά την πτώση του Άσαντ. Όλα αυτά είναι αλληλένδετα και επειδή είμαι στην Επιτροπή Ασφάλειας και Άμυνας και στην Επιτροπή Προϋπολογισμού, μεταξύ άλλων χειρίζομαι και αυτά τα θέματα και γι' αυτό ζητώ συγγνώμη ταπεινά από τους συμμετέχοντες και την αγάπη μου στον εκλεκτό μου συνάδελφο τον κύριο Σέρμπο και τις ευχαριστίες μου στους διοργανωτές για την πρωτοβουλία. Εμείς ευχαριστούμε κύριε Φαραντούρη για τη συμμετοχή. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Επανέρχομαι λοιπόν σε εσάς κύριε Σέρμπο και παράλληλα επανέρχομαι και στο κόνσεπτ το οποίο μας απασχολεί πολύ τώρα τελευταία, στην αμυντική αυτονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι εφικτή και αν ναι, με ποιο τρόπο? Κοιτάξτε, για να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα, πρέπει να είναι κατανοητό ότι είναι, το πόσο πιο απλά μπορώ, ένα mega project, κύριε Νάν. Δηλαδή δεν είναι ένα project η συλλογική ευρωπαϊκή άμυνα, η κοινή άμυνα που μπορεί να ολοκληρωθεί εντός λίγων ετών. Άρα περιλαμβάνει μια δέσμευση σε μεσοπρόθεσμο επίπεδο, θα σας έλεγα σε ένα βάθος δεκαετίας, πιθανώς να μας λέγανε κάποιοι πιο ειδικοί, στρατηγικοί αναλυτές. Και ακριβώς επειδή ακόμα στη φάση που βρισκόμαστε αυτά τα ζητήματα αντιλαμβάνεστε ακουμπάνε και το σκληρό πυρήνα των εθνικών κρατών σε μια διαδικασία που εξακολουθεί να κινείται σε αμιγώς διακυβερνητικό επίπεδο. Και αυτός ο βασικός λόγος, ξέρετε, που δεν έχουμε μία φωνή, διότι πολλές φορές είναι ένα ευρωπαϊκό τραπέζι όπου συναθρίζονται, αν όχι 27, σίγουρα πολύ περισσότερες των ενός ή των δύο, εθνικές προτιμήσεις και τρόπος αντίληψης του εθνικού συμφέροντος. Ή ακόμα και αυτό, ξέρετε, που πολλές φορές λέμε ως threat perception, δηλαδή ποια είναι η αντίληψη που έχω για μια απειλή. Δεν είναι και στα 27 κράτη-μέλη η ίδια η αντίληψη για την απειλή από τη Ρωσία. Όπως δεν είναι και στα 27 κράτη-μέλη η αντίληψη για την απειλή που έχει η Ελλάδα εξαιτίας της αναθεωρητικής Τουρκίας. Και αυτό είναι ένα επιπλέον πρόβλημα. Τώρα, στέκομαι όμως στο να απαντήσω. Αυτό σημαίνει ότι θέλει και μια ισχυρή πολιτική βούληση και δέσμευση, η οποία όμως θα περάσει και από εκλογικούς κύκλους, δηλαδή διαδοχικές κυβερνήσεις που θα πρέπει να το στηρίξουν. Και ασφαλώς, για να έρθω λίγο, ξέρετε, και στην ταπακέρια, γιατί εγώ στέκομαι ιδιαίτερα και στο ζήτημα της χρηματοδότησης. Προφανώς είναι ένα θετικό βήματα όσα ανακοίνωσε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, μια πρώτη συζήτηση που έγινε στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και θα ακολουθήσει κι άλλη, υπογραμμίζοντας βέβαια τη χρονική υστέρηση που προηγήθηκε σε βάθος πέραν της δεκαετίας. Εδώ όμως νομίζω, αν θέλουμε πραγματικά αυτό να πάρει σάρκα και οστά με έναν ισορροπημένο και ομογενοποιημένο τρόπο, διότι το βασικό πρόβλημα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή είναι διτό. Πρώτον, δεν έχεις
εξυγχρονισμένες ενόπλες δυνάμεις, να το πω πολύ απλά, μάχημες, στη μεγάλη πλειοψηφία των κρατών μελών. Εδώ είναι και λίγο, ξέρετε, θα μπορούσα να πω λίγο το μας καλοκακομάθαν οι Αμερικανοί. Και το δεύτερο κομμάτι, ότι ακόμα και εκεί που υπάρχει, είναι πολύ μεγάλος ο κατακαιρματισμός. Δηλαδή, είναι διαφορετικό να κατεβαίνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες με 3 ή 4 βασικά οπλικά συστήματα σπιδοπυροβόλων και διαφορετικό να κατεβαίνουμε εμείς με μερικές δεκάδες όσον αφορά ζητήματα διαλειτουργικότητας, επιχειρησιακής ικανότητας και πάει λέγοντας. Άρα, επειδή αυτή τη στιγμή, ξέρετε, οι πόροι θα προέρχονται κυρίως από εθνικό επίπεδο ή από κάποια δάνεια, νομίζω ότι είναι το πρώτο βήμα. Για μένα το ευκταίο θα ήταν να ακολουθήσουμε σταδιακά, αλλά σύντομα, τη συνταγή που ακολουθήσαμε με το RRF, δηλαδή με το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, δηλαδή να σηκώσεις κοινούς ευρωπαϊκούς πόρους, ε, κοινό χρέος πάνω σε αυτά στα θέματα. Γιατί το λέω αυτό? Ας πούμε ότι είστε η περίπτωση της Ιταλίας. Διαλέγω μια χώρα που την ενδιαφέρουν τα θέματα της ευρωπαϊκής άμυνας, έχει ένοπλες δυνάμεις, την ενδιαφέρει και στη Μεσόγειο. Πολλές φορές μάλιστα με την Ιταλία δεν έχουμε συμπληρωματικά αλλά ανταγωνιστικά συμφέροντα, παρόλο που είμαστε και οι δυο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το λέω λίγο για να καταλάβουμε καλύτερα πολλές φορές τι σημαίνει η πολυφωνία. Είναι όμως και μια χώρα με υψηλό δημόσιο χρέος. Άρα, αν αύριο, για παράδειγμα, η Ιταλική κυβέρνηση έλεγε θέλω να επενδύσω πολύ περισσότερα στην άμυνα, οι αγορές θα αντιδρούσαν σε επίπεδο επιτοκίων και ομολόγων. Άρα, πρέπει να βρεθεί ένας ισορροπημένος τρόπος για να μπορούν να προχωρήσουν όλοι που θέλουν. Και μακάρι να θέλετε να είναι όλοι. Οπότε, αν και είμαι βέβαιος ότι αυτή τη φορά θα γίνουν κάποια βήματα, δεν ξέρω αν και κατά πόσο θα είναι αρκετά, βάζοντας μια εξής παράμετρο. Μέχρι τώρα, κυρίως κουβεντιάζαμε τη γεωπολιτική αναγκαιότητα, δηλαδή όλο αυτό που μας έρχεται από τα έξω. Και μεταξύ άλλων και από τη μια αλλαγή στρατηγικής που ήδη υπήρχε, αλλά τώρα γίνεται με ένα πιο έντονο πρόσημο από την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών. Το δεύτερο όμως είναι ότι την ίδια στιγμή όλο το project δέχεται και μια πίεση εκ των έσω. Δηλαδή, παρατηρείται άνοδος εθνικιστικών αντιευρωπαϊκών δυνάμεων σε πολλά κράτη-μέλη, τα οποία αντιλαμβάνεστε. Αυτό δημιουργεί ένα πολύ σοβαρό ερώτημα όσον αφορά διατήρηση της κατεύθυνσης των δεσμεύσεων και πάει λέγοντας. Ένα παράδειγμα απλώς και μόνο. Έτσι, γνωρίζει κανείς ποιο μπορεί να είναι το αποτέλεσμα των επόμενων προεδρικών εκλογών στη Γαλλία και τι αντίκτυπο θα μπορούσε αυτό να έχει στα θέματα που συζητάμε. Άρα πράγματα που ενδεχομένως, ξέρετε, πριν από 2 δεκαετίες να ήταν αυτονόητο, θυμίζω αν θέλετε λίγο τα καλά χρόνια, έτσι, λίγα χρόνια μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, τις συνθήκες που είχαμε του Μάστριχτ, του Άμστερνταμ και πάει λέγοντα. Ο εκλογικός ανταγωνισμός ήταν μεταξύ κεντροδεξιάς και κεντροαριστεράς. Δεν ήταν μεταξύ αντισυστημικών δυνάμεων, τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σωστά. Παρόλο που τώρα, ακριβώς μεταξύ άλλων, για να αναχαιτιστεί αυτή η επέλαση, αυτό που κυρίως βλέπουμε είναι, ξέρετε, κεντροδεξιά κόμματα να μετακινούνται δεξιότερα στο φάσμα και αντισυστημικές δυνάμεις όταν δοκιμάζονται σε κυβερνητικά σχήματα να ρίχνουν λίγο νερό στο κρασί τους. Η περίπτωση μελών είναι από τις πλέον χαρακτηριστικές στην Ιταλία. Οπότε όμως όλο αυτό, επαναλαμβάνω, και τώρα, ξέρετε, μιλάμε μόνο για την άμυνα. Υπάρχει το κομμάτι, ξέρετε, της ανταγωνιστικής ευρωπαϊκής οικονομίας. Νομίζω, για να μην πάμε να ανακαλύψουμε τον τροχό, πολλά από αυτά τεθήκαν θεωρώ, έναν εκ των τελευταίων των Μοϊκανών. Και ένας από τους οποίους χρωστάμε, έτσι, και αρκετά πράγματα ως Ελλάδα, και είναι ο Μάριο Ντράγκη και η έκθεση που είχε καταθέσει. Δεν είμαι βέβαιος αν θα μετουσιευθεί αυτό, ξέρετε, σε άσκηση πολιτική. Γιατί στον κόσμο που περιγράψαμε, αντιλαμβάνεστε, ένα ορθολογικό σενάριο θα σου λέγε είμαστε καταδικασμένοι να πάμε όλοι μαζί, προκειμένου να μην γίνει αυτό που λένε οι Βέλγοι πολλές φορές. Έτσι, όταν δεν είσαι στο τραπέζι, είσαι στο μενού. Έτσι, δηλαδή, ή να σας το πω αλλιώς, το λέγαμε στην Αμερική παλιότερα με μια Γερμανίδα συνάδελφό μου, diner or dinner. Ή να το πω λίγο πιο ακαδημαϊκά, αν θες να παραμείνεις σε ένα κεντρικό υποκείμενο των διεθνών σχέσεων ή να κατρακυλήσεις σε απαξιωμένο αντικείμενό τους. Το να ξυλωθεί το pullover ή, ξέρετε, το divide and rule, το διέρη και βασίλευα, για μαντέψτε ποιους βολεύει σε αυτόν τον νέο κόσμο που αναδύεται. Ακόμα και οι Ηνωμένες Πολιτείες, θεωρώ, ενώ κάποιος θα μπορούσε να πει ότι προφανώς συμφέρει την Αμερικανική διοίκηση να έχει στοχευμένες πολιτικές και να διαπραγματεύεται ξεχωριστά με το κάθε κράτος μέλος, κάνοντας χρήση της
της ισχύως τους, απαξιώντας και τελείως τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και έχει φανεί. Αν δείτε σε μεγάλα κομμάτια που αφορούν έναν ανταγωνισμό, για παράδειγμα με την Κίνα, προφανώς ακόμα και την ίδια την Ουάσιγκτον δεν τη συμφέρει να έχει αργότερα ένα κατακαιρματισμένο ευρωπαϊκό μπλοκ, ακόμα και αν εκεί ενδεχομένως θεωρούν κάποιοι ότι υπάρχει και μια ευρωπαϊκή λαϊκή βάση που θα είναι πιο φιλική σε μένα. Οπότε για μένα μπορώ να σας πω ότι βρίσκω θετικά, αρκετά θετικό σε σχέση με το πού φτάσαμε να είμαστε, εφόσον βέβαια περάσει από τις κρίσιμες ψηφοφορίες που θα πρέπει να έχουμε στη Γερμανική Βουλή, στην Bundestag, έως τις 25 Μαρτίου που πάμε με την παλιά σύνθεση. Εκεί θεωρώ ότι για πρώτη φορά φαίνεται μια αλλαγή υποδείγματος, και μάλιστα μια αλλαγή υποδείγματος, ξέρετε, από τη χώρα που σε αυτά τα ζητήματα που πολλά κουβεντιάζουμε ήταν ο ελέφαντας στο δωμάτιο. Δηλαδή εκεί φαίνεται ένα Zeitenwende, το οποίο αυτό θα μπορούσε θετικά να συμπαρασύρει. Θέλει όμως προσοχή, και κλείνω με αυτό, διότι από τη μια εμείς κουβεντιάζουμε για το θέμα της άμυνας, αλλά αντιλαμβάνεστε, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά άλλα ζητήματα για τον μέσο Ευρωπαίο, διότι η ασφάλεια περιλαμβάνει εσωτερική ασφάλεια, οικονομική, κράτος πρόνοιας, δημογραφικό. Γι' αυτό χρειάζονται θαραλέες πανευρωπαϊκές πολιτικές, γιατί στη διαφορετική περίπτωση, λαμβάνοντας υπόψη περιορισμένους προϋπολογισμούς, σε εποχές ισχνής οικονομικής ανάπτυξης ή ακόμα και ύφεσης, και για χώρες όπως η Γερμανία, έτσι θυμίζω, αντιλαμβάνεστε, το να προσθέσεις κάτι στην άμυνά σου, θα πρέπει να το αφαιρέσεις από κάπου αλλού. Και μαντέψτε, εκεί πέρα μπορεί να είναι κρίσιμη τομής, όπως είναι η εκπαίδευση, η υγεία. Αυτό δεν είναι κάτι που θα περάσει έτσι απλά, ειδικά σε χώρες και σε λαούς που δεν αντιλαμβάνονται, για παράδειγμα σήμερα που συζητάμε τη ρωσική απειλή, στο βαθμό που την καταλαβαίνουν κάποιοι από τις βαλτικές δημοκρατίες στην Ανατολική Ευρώπη. Όταν μιλάμε για λαούς της Ευρώπης, μιλάμε για λαούς που έχουν γαλουχηθεί με κράτος πρόνοιας, κοινωνικής ευθύνης κτλ. Το οποίο ήταν ένα από τα θετικά, έτσι να το πούμε και αυτό. Δηλαδή, όντως εμείς δεν κάναμε αυτό που μας αναλογούσε και όντως ήμασταν οι free riders, οι τζαβατζίδες. Αυτό βέβαια όμως έδωσε τη δυνατότητα, αυτό το Peace Project, που βέβαια, ξέρετε, δεν είναι πλέον δομημένο για να αντιμετωπίσει έναν κόσμο πολύ περισσότερο σκληρό και ανταγωνιστικό. Διοχετευτήκαν πολλοί επιπλέον πόροι σε αυτό που αποκαλούμε κράτος πρόνοιας, με τις διάφορες εκδοχές του που μπορεί να έχει σε διαφορετικά κράτη-μέλη, το οποίο όμως εξακολουθεί να απέχει παρασάγκας, παρόλο που έχει υποστεί πολλές μεταρρυθμίσεις σε σχέση με το αμερικανικό. Άρα εδώ είναι λίγο η πρόκληση που σας είπα. Δηλαδή, και επειδή εξακολουθούμε να μιλάμε για εθνικά κράτη σε κάποια κρίσιμα ζητήματα, και γι' αυτό βλέπετε ακόμα και στην άμυνα κυρίως είναι τώρα τα εθνικά κράτη, οι εθνικές κυβερνήσεις που τραβάνε. Δεν είναι οι εποχές δηλαδή που βλέπαμε τους υπερεθνικούς θεσμούς να μπαίνουν μπροστά και να σετάρουν την ατζέντα. Θα ήθελα να πάμε λίγο και στο ζήτημα της Ουκρανίας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή στο τραπέζι ένα προτινόμενο σχέδιο κεχηρίας. Βέβαια, λίγο πριν ξεκινήσουμε, είδα ότι από τη Ρωσία υπήρξε μια αντίδραση ότι για να συμφωνήσει θέλει και άλλες παραμέτρους. Ποια είναι η άποψή σας γι' αυτό, και θεωρείτε ότι είναι πιθανό να έχουμε σύντομα μια συνθήκη που θα οδηγήσει σε διαρκή ειρήνη στην περιοχή? Είμαστε πολύ μακριά ακόμα από κάτι τέτοιο. Ναι. Από όσα μπορούμε να ερμηνεύσουμε, ούτως ή άλλως το γνωρίζαμε ότι για τον Τραμπ, ξέρετε, ήταν προτεραιότητά του, καλά, όχι αυτό που έλεγε, ξέρετε, σε ένα 24ωρο να τελειώσει πόλεμος, αλλά να κλείσει αυτό το μέτωπο. Αντιλαμβάνεστε βέβαια, εμάς κυρίως μας ενδιαφέρει, ειδικά και ως Ευρώπη, τι κόκκινες γραμμές θα υπάρξουν, έτσι, το οποίο αφορά πάρα πολλά ζητήματα. Φαίνεται μέχρι τώρα για την νέα αμερικανική διοίκηση, θα δούμε τι θα γίνει όταν θα υπάρξει και μια απευθείας επικοινωνία πιθανώς σε επόμενες μέρες μεταξύ των δύο προέδρων. Φαίνεται αυτή τη στιγμή για την Αμερική ότι περισσότερο προέχει μια επανεκκίνηση των σχέσεών της με την Ρωσία, και σε δευτερεύον ή απλώς ως ένα ενδιάμεσο στάδιο να βρεθεί μια λύση στο Ουκρανικό. Επίσης, θεωρώ ότι η Ρωσία σίγουρα θα κάνει την προσπάθειά της, και μένει να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, να απλώσει αρκετό τραχανά που θα ξεπερνάει και την ίδια την Ουκρανία. Δηλαδή, λαμβάνοντας υπόψη ότι, ωραία, οι Ηνωμένες Πολιτείες προτείνουν αυτή τη στιγμή, το δέχτηκε και η Ουκρανία, η οποία αντιλαμβάνεστε ότι και μετά την τελευταία συνάντηση Ζελένσκι-Τραμπ στις 28 Φεβρουαρίου βρέθηκε σε μια πολύ δεινή θέση, και ακόμα και οι Ευρωπαίοι, ειδικά οι Βρετανοί που πρωταγωνίσαν και σε επίπεδο shuttle diplomacy, θεώρησαν ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος συνεννόησης με τους Αμερικανούς, διότι ακόμα και αν πετύχουν όλα αυτά, κύριε Νάνη, που συζητάμε για την ευρωπαϊκή άμυνα σε βάθος χρόνων, οι εξελίξεις στο Ουκρανικό τρέχουν, και ενδεχομένως σε λίγες εβδομάδες από σήμερα να κάνουμε ένα άλλο webinar και να λέμε τελείως διαφορετικά πράγματα.
Και εκεί ουσιαστικά οι Αμερικανοί σου είπαν: Ξέρεις τι, εγώ σε βλέπω σε ένα προτεκτοράτο που δεν έχεις δικαιώματα και παρόλο που εσύ θα το κληρονομήσεις όλο αυτό, δεν σου δίνω και θέση στο τραπέζι. Το οποίο ευνοεί τη Ρωσία, γιατί η Ρωσία αυτή τη στιγμή θεωρεί ότι μπορώ να συνεχθώ καλύτερα με τους Αμερικανούς, με αυτή τουλάχιστον την Αμερικανική διοίκηση. Αντιθέτως, οι Ευρωπαίοι με βλέπουν διαφορετικά. Οπότε εδώ είναι ένα ζήτημα. Ο Τραμπ θα παραμείνει με αυτή την θέση του όπως το έχει πάει ως τώρα. Γιατί θυμίζω σε όσους μας παρακολουθούν ότι η Ρωσία το 2021 με την προηγούμενη Αμερικανική διοίκηση, την Biden, είχε βάλει πολλά ζητήματα. Ενώ ξέρετε, πριν φτάσουμε στην εισβολή, δηλαδή είχε βάλει κάτω το χάρτη της ευρωπαϊκής αρχιτεκτονικής ασφαλείας, τη δική της οπτική, ζήτησε σφαίρες επιρροής, ζήτησε κόκκινες γραμμές για τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ, ζήτησε έλεγχο των εξοπλισμών και πολλά ζητήματα. Οπότε για μένα το βασικό κομμάτι, και εκεί είναι μια αλλαγή υποδείγματος που θα ήθελα για λίγο να σταθώ. Δηλαδή, ανεξαρτήτως τι κριτική ασκούμε, και εγώ την ασκώ από μια πολύ γνήσια φιλοευρωπαϊκή κατεύθυνση, στο τι δεν κάναμε ως τώρα ως Ευρώπη, την ίδια στιγμή, ξέρετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες ή γενικότερα οι ηγεμονικές δυνάμεις δεν έχουν κυριαρχήσει μόνο με αυτό που λέμε show of force, επίδειξη ισχύως. Πάντα υπήρχε το κάτι παραπάνω. Ξέρετε, είναι σαν να βγαίνουμε μια παρέα στο τραπέζι να φάμε και ο ηγεμόνας θα βάλει και το κάτι παραπάνω. Δηλαδή περιλαμβάνει κάποια επιπλέον καθήκοντα που έχει. Άρα, εδώ πέρα όμως η Αμερική έχει δώσει κάποια δείγματα γραφής. Ξέρετε, εμένα δεν με ενδιαφέρουν τελείως τα επιπλέον καθήκοντα, παρόλο που αυτό μπορεί μέσω πρόθεσμα να έχει αντίκτυπο και στο εθνικό συμφέρον της Αμερικής. Και γι' αυτό και να σας μίλησα πολλές φορές, μην το αποκλείεται αυτή η διοίκηση να μην έχει βρει ακόμα βηματισμό, και όπως και σε άλλα θέματα να το δούμε τις επόμενες εβδομάδες και μήνες να αλλάζει ως ένα βαθμό θέσεις και απόψεις. Εμάς ειδικά ως Ελλάδα μας αφορούν, ξέρετε, και οι κόκκινες γραμμές, γιατί σε διαφορετική περίπτωση δημιουργήσει ένα προηγούμενο που μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερο άνοδο των αυταρχικών δυνάμεων. Να το πω πάρα πολύ απλά, για πρώτη φορά είδαμε, όπως για παράδειγμα στο επίπεδο των ψηφισμάτων στον ΟΗΕ, να σπάει η συμμαχία της Δύσης, δηλαδή Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρώπης, που πάντα ήταν ένα από τους βασικούς στόχους της ρωσικής εξωτερικής πολιτικής, και το κυριότερο, να τίθεται πλέον ένα αμφιβόλο ένα δημοκρατικό υπόδειγμα που συνοδεύει, έτσι, τη σκληρή ισχύ και προέρχονταν κυρίως από εμάς, το οποίο βέβαια με πάρα πολλά προβλήματα, υπονομευμένο, αλλά αντιλαμβάνεστε τώρα κινδυνεύουμε να βρεθούμε σε μια συνθήκη όπου αξίες όπως διεθνές δίκαιο, διεθνές συμφέρον, διεθνής ευθύνη, ηθικό συμφέρον να βρίσκονται σε μια απαξίωση παρακμή και να γυρίσουμε σε ένα τρίπτυχο που θα περιλαμβάνει σφαίρες επιρροής, ισορροπίες δυνάμεων, έτσι, συμμαχίες. Μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον που τόσο εύστοχα περιγράψατε, ποια είναι η θέση της Ελλάδας και πώς μπορούμε να επωφεληθούμε όσον αφορά τα ζητήματα στην Ανατολική Μεσόγειο, κυρίως βέβαια τα ελληνοτουρκικά, και αν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις έχουν επηρεαστεί? Γιατί βλέπουμε ότι η Τουρκία ίσως θεωρείται πλέον κομμάτι αυτής της κοινής ευρωπαϊκής άμυνας, ότι αποκτά ένα βαθμισμένο ρόλο. Νομίζω, αν ξέρετε, κάνουμε μια προσπάθεια κάποιοι από εμάς, ειδικά σε μια χώρα που πολλές φορές ξέρετε, η νοοτροπία, η αντίληψη είναι λίγο, εξαντλείται εντός των ορίων των εθνικών συνόρων ή φτάνει μόνο αμιγώς στα ζητήματα τα εθνικά, με πρώτο την Τουρκία που είναι και το μείζον ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Εδώ έχουμε μια περίπτωση που οφείλεις να εξετάσεις πώς η μεγάλη εικόνα, τι αντίκτυπο θα έχει σε περιφερειακό επίπεδο και προφανώς, έτσι, και για την ίδια την Ελλάδα και τις διμερείς της σχέσεις. Ένα βασικό στοιχείο, για να μην επεκταθώ πολύ, που αφορά τον κρίσιμο ρόλο των ΗΠΑ, είναι ότι αυτό που ξεκίνησε στην πρώτη θητεία Τραμπ ήταν το λεγόμενο, θυμάστε, 3+1. Δηλαδή αυτό το σχήμα Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ και Ηνωμένες Πολιτείες, το οποίο μπορώ να σας πω ατόνισε επί δημοκρατικών. Βέβαια ήταν Τραμπ 1, έτσι. Υπήρχε, ειδικά όταν ανέλαβε το χαρτοφυλάκι στο Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών ο Μάικ Πομπέο, που σχεδόν εν λευκό χειρίστηκε πολλά θέματα. Αντιλαμβάνεστε, αυτό είχε ένα επιπλέον αντίκτυπο. Πολλές φορές και ο ρόλος των προσώπων σε περίοδους κρίσης έχει τη σημασία του. Να το πω πολύ απλά για όσους γνωρίζουν βασικά πράγματα στη θεωρία των διεθνών σχέσεων. Δείτε την Ανατολική Μεσόγειο σαν ένα περιφερειακό υποσύστημα, όπου εκεί η Ελλάδα
αναγνωρίστηκε πλέον σε ένας βασικός παράγοντας του balance of power, της περιφερειακής ισορροπίας δυνάμεων. Μεταξύ άλλων, όχι μόνο γι' αυτό όμως, να λειτουργεί, να αναχαιτίζει ως ανάσχεση και προς την Τουρκία όσον αφορά τις ηγεμονικές της φιλοδοξίες. Άρα είναι σημαντικό για μας, σε μια πολύ ουσιαστική συζήτηση με τους Αμερικανούς, ποιο είναι το state of play σήμερα. Είναι μια δευτερεύουσα γεωγραφική ζώνη για αυτούς, έτσι, τους ενδιαφέρει στον ίδιο βαθμό. Πολύ πιθανόν λόγω Ισραήλ ή στο βαθμό που διατηρηθούν και επεκταθούν οι συμφωνίες του Αβραάμ, αυτό να προϋποθέτει και μια προβολή, έτσι, συμμαχιών όπως αυτές που έχουμε σε επίπεδο Ευρώπης. Ή η περίπτωση του εμπορικού διαδρόμου του IMEC με την Ινδία, και πάλι μιλάμε τώρα mega projects, θα πάρουν χρόνια. Αυτό στηρίζει τον ανταγωνισμό με την Κίνα, μια πιθανή έξοδο στην Ελλάδα, πιθανόν και στην Ιταλία, που και εκεί υπάρχουν κάποια ζητήματα. Πιθανόν η Ελλάδα αργότερα να βρει, αν προχωρήσει αυτό μπροστά της, το θέμα του ελέγχου του λιμανιού του Πειραιά από την Κόσκο. Σας δίνω ένα παράδειγμα που πιθανόν να ενδιέφερε αυτό και να ανησυχούσε τις ΗΠΑ. Η διαφορά όμως που υπάρχει σχέση με το παρελθόν είναι εάν και κατά πόσο η ευκαιρία που έχει αυτή τη στιγμή η Τουρκία μπροστά της, τόσο λόγω των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή, βλέπε Συρία και κυρίως Ιράκ, και Ιράκ μάλλον, συν η θέση που είναι πολύ πιθανό να έχει στην υποδιαμόρφωση ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική ασφαλείας, εάν και κατά πόσο αυτό θα της δώσει περισσότερο χώρο για να ξεδιπλώσει συναλλακτικά τη σχέση της με τη Δύση, που πάντοτε έτσι την αντιλαμβανόταν, γενικά έτσι αντιλαμβάνεται η Τουρκία τις διεθνείς σχέσεις, και αυτό, αντιλαμβάνεστε, θα μας πιέσει περισσότερο στα δικά μας ζητήματα, στο υποθετικό σενάριο που μπουν και αυτά αργότερα στο τραπέζι, και υπάρχουν και σχετικές πιέσεις από την πλευρά των Ευρωπαίων. Άρα εκεί συμφωνώ και εγώ, επειδή ξέρετε υπήρχε ένας καταμερισμός της δουλειάς, τι είδους εξισορρόπηση προσφέρει στην Ελλάδα οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Για διαφορετικούς λόγους μπορούμε να συνεχίσουμε να αξιοποιήσουμε και τα δύο. Πρώτα, μια εις βάθος συζήτηση με τις Ηνωμένες Πολιτείες για τα θέματα που σας ανέφερα, και το άλλο, προφανώς, ακόμα κι αν φτάσουμε σε αντισυνάριο που μπορώ να εξηγήσω για ποιους λόγους αυτή τη στιγμή οι Ευρωπαίοι βλέπουν θετικά την Τουρκία για τη συμμετοχή της σε αυτό το εγχείρημα, σε ποιο βαθμό θεωρώ θα είναι πολύ απαιτητικό, θα πρέπει να τεθούν κάποια conditionalities. Αν μου επιτρέπετε, μια κριτική που μπορώ να ασκήσω είναι ότι η κουβέντα που κάνουμε τώρα θα ήταν κάτι που θα μπορούσε η Ελλάδα, σπάζοντας τη λογική της πεπατημένη στο διμερές επίπεδο, να είχε θέσει αμέσως μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Δηλαδή, θεωρώντας ότι ακριβώς επειδή η Ελλάδα είναι ένας από τους λόγους που στήριξε και ως κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτή τη θέση, είναι γιατί είναι χώρα status quo. Και αντιλαμβάνεστε, μια εισβολή θα δημιουργούσε ένα ανοιχτό προηγούμενο όχι μόνο για μας, αλλά και για την Κυπριακή Δημοκρατία, με ανοιχτό το ζήτημα της ανθρωπικής της Τουρκίας. Θα ήταν τότε μια πρώτη ευκαιρία να πεις, ακριβώς όμως πάνω σε αυτό, και ακριβώς ξέρετε με το γεγονός ότι και η αλληλεγγύη πολλές φορές αποτελεί και νόμισμα εξαργυρώσιμο, είναι μια πρώτη ευκαιρία να λυθούν αυτά τα ζητήματα, και με έναν σεβασμό και σε όλο το αξιακό πλαίσιο που μας συνόδευε. Τώρα, πολλά από τα οποία κουβεντιάζαμε πριν κάποια χρόνια με μεγαλύτερο βαθμό βεβαιότητας, σήμερα, επαναλαμβάνω, τίθενται ένα αμφιβόλο, και όπως έχει ενισχυθεί πολύ πιο έντονα το συναλλακτικό πρόσημο. Δηλαδή πρέπει να είσαι έτοιμος να πεις στους συνομιλητές σου τι asset διαθέτει η Ελλάδα, όπου το δικό μου το συμφέρον είναι και εξυπηρετεί και το δικό σας συμφέρον, κύριε Νάνη, άμα είστε Αμερικανός. Και δεν σας συμφέρει, για παράδειγμα, να εκχωρήσετε το μισό Αιγαίο στην Τουρκία, λέω ένα ακροπά. Δηλαδή, στο τέλος της ημέρας προϋποθέτει και μια αλλαγή νοοτροπίας και αντίληψης. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή βλέπετε τα κράτη γίνονται, ξέρετε πώς υπάρχουν οι headhunters που κυνηγάνε, έτσι, στελέχη επιχειρήσεων. Εμείς αυτή τη στιγμή αναζητούμε κυνηγούς εθνικής ασφάλειας. Έτσι, και σε έναν, επαναλαμβάνω, περιβάλλον πολύ πιο σκληρό, ανταγωνιστικό, που πρέπει να προσαρμοστείς. Δηλαδή δεν υπάρχει χρόνος, και όλα αυτά που σωστά υποστηρίζαμε για κανονιστικά πλαίσια, από πίσω τους πλέον πρέπει να έχουν και έναν επαρκή βαθμό ισχύως, αποτροπής, και να είσαι διατεθειμένος ενδεχομένως και να τη χρησιμοποιήσεις. Θα ήθελα λοιπόν να σα κάνω μια τελευταία ερώτηση, γιατί έχει περάσει και ο χρόνος. Μιλήσατε για συναλλακτική στάση στις διεθνείς σχέσεις. Το βλέπουμε αυτό τώρα με τον Ντόναλντ Τραμπ να γίνεται έτσι κυρίαρχο. Μιλήσατε για την αναθεωρητική τάση της Τουρκίας, αντίθεση με τη στάση της Ελλάδας. Πιστεύετε ότι
πρέπει να αλλάξουμε δομικά την εξωτερική μας πολιτική, ότι πρέπει να μπούμε σε μια διαφορετική λογική πλέον, ή ότι μπορεί να προσαρμόσουμε τις υπάρχουσες θέσεις μας έτσι ώστε να ταιριάζουν καλύτερα με τις διεθνείς συνθήκες. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ε, θέλει πρώτα ένα κομμάτι, όλα τα κράτη θα τα δείτε να γίνουν πολύ περισσότερο διεκδικητικά, γιατί ακριβώς έχουν ανησυχία για το αν θα διατηρηθεί ή όχι το status quo. Και προφανώς και εμείς ανάμεσά τους, και λόγω έχουμε πολλούς λόγους παραπάνω λόγω Τουρκίας. Εγώ θεωρώ ότι μετά τις βαλτικές δημοκρατίες σας απαντούσα ότι η περιοχή αυτή είναι και η Ελλάδα που έχει μεγαλύτερο βαθμό απειλή στο μέλλον να πιεστεί, και ένας από τους λόγους που στηρίξαμε την Ουκρανία για μας ως Ελλάδα του εθνικού συμφέροντος ήταν ακριβώς γιατί θεωρούσαμε ότι ο αναθεωρητισμός δεν πρόκειται να σταματήσει εκεί. Δηλαδή αυτό που έλεγα πολλές φορές στις δικές μου αναλύσεις είναι στο μέλλον μπορεί να δούμε περισσότερες χώρες να αυτοπροσδιορίζονται ως Ουκρανίες και περισσότερες επίσης να αποκηρύσσονται ως Ρωσίες πάνω σε αυτό. Δυστυχώς, ξέρετε, βέβαια η νοοτροπία είναι το πιο δύσκολο να αλλάξει σε μια χώρα, ειδικά όταν πολλές φορές, δεν το λέω για την Ελλάδα μόνο, το λέω ακόμα και για μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή, αυτό που θα ήθελα να πω στον κύριο Φαραντούρη, προφανώς υπάρχει το θέμα των προσώπων. Αλλά ξέρετε, από πίσω πολλές φορές υπάρχει και μια έλλειψη ή παρουσία μιας στρατηγικής κουλτούρας. Σε πολλά ζητήματα εμείς δεν διαμορφώνουμε αυτή την κουλτούρα, και θα σας το πω για τον πολύ απλό τρόπο. Λες, μα δεν χρειάζεται να το κάνω. Θα μου πει κάποιος άλλος τι θα κάνω και θα κάνω κι εγώ. Λοιπόν, πλέον δεν υπάρχει αυτό. Δηλαδή δεν υπάρχει, ξέρετε, ότι θα καλέσει το 911 και θα σου έρθει η βοήθεια. Έτσι. Υπάρχει ο κίνδυνος πολλές φορές, ξέρεις, να ακούσεις βρείτε τα, ή να ακούσεις ότι δεν με ενδιαφέρει αυτό. Νομίζω στο θετικό σενάριο, βέβαια, ξέρετε, οι κρίσεις είναι πάντοτε ευκαιρίες. Στην Αμερική μας λέγανε never let a serious crisis go to waste, γιατί σου δίνει την ευκαιρία να κάνεις πράγματα έτσι, διαφορετικά. Ασφαλώς όμως εμείς δεν πρέπει να είμαστε όπως αυτό που λέμε, ξέρετε, πολλές φορές σαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι είναι υπεροκεάνιο, είναι δεξαμενόπλου, τρίβει αργά, είναι είμαστε 27. Εμείς πρέπει να είμαστε λίγο, ξέρετε, σαν τη σανίδα του σερφ, που επειδή τώρα το κύμα μπορεί να είναι διαφορετικό από όλα τα προηγούμενα, όμως η σανίδα μπορεί πολύ πιο εύκολα να προσαρμοστεί. Ναι. Πολύ ωραία, κύριε Σέρμπο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι ακόμα, γιατί πρέπει να κλείσουμε σιγά-σιγά. Όχι, να απαντήσουμε πολύ σύντομα, επειδή βλέπω μία ερώτηση που είχε κάνει εδώ και ώρα η Αντωνία, κατά πόσο η εκλογή Τραμπ μπορεί να αλλάξει το γεωπολιτικό παιχνίδι με τη Ρωσία, τόσο ώστε η Ελλάδα και η Κύπρος να το εκμεταλλευτούν για τα κατεχόμενα. Εντάξει, τώρα δεν είχαμε χρόνο για το Κυπριακό, αλλά αντιλαμβάνεστε και εκεί υπάρχει μια αλλαγή υποδείγματος τα τελευταία χρόνια που θέλει πολύ, πολύ μεγάλη προσοχή. Είναι θετικό ότι ξεκίνησε πρόσφατα και ενισχύεται η συνεργασία της Κύπρου με τις Ηνωμένες Πολιτείες, και υπάρχουν λόγοι προκειμένου στις περιφερειακές ισορροπίες δυνάμεων να υπάρχει και η Κύπρος εκεί. Θα έλεγα το ενδιαφέρον με τη Ρωσία, το αφήνω για αργότερα, αν το βλέπαμε, ξέρετε, καθαρά ως Ελλάδα, ας πούμε ότι δεν υπήρχε η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα υπόλοιπα, θα σας έλεγα κάπως αυτή τη στιγμή η Τουρκία στη Μέση Ανατολή έμεινε χωρίς ανταγωνιστές. Δηλαδή Ρωσία και Ιράν με βάση το τι συνέβη στη Συρία. Άρα κάποιος θα έλεγε ότι εμένα με συμφέρει αργότερα η Τουρκία να έχει και κάποιους άλλους ανταγωνιστές. Αντιλαμβάνεστε τι λέω, γιατί αυτό θα τους δημιουργήσει επιπλέον, αν θέλετε, περιορισμούς. Αυτός είναι ένας τρόπος πολλές φορές, ξέρετε, όταν αλλάζουν πολλά, να κάνεις και πολύ πιο out of the box, επαναλαμβάνω, προσεγγίσεις, και να είσαι και πολύ περισσότερο ευέλικτος, γιατί στο τέλος της μέρας σε ενδιαφέρει πώς θα υπηρετήσεις καλύτερα το εθνικό σου συμφέρον. Και αυτή φυσικά είναι μια συζήτηση, το λέω με αφορμή και κλείνω με αυτό, τις χθεσινές δηλώσεις του Πολωνού Πρωθυπουργού στην Άγκυρα, οι οποίες, ξέρετε, είναι ανησυχητικές, αυτό που κουβεντιάζαμε νωρίτερα, και θυμίζω ότι Ελλάδα και Πολωνία ήταν μπροστάριδες στο θέμα της συλλογικής ευρωπαϊκής άμυνας. Και εκεί ασφαλώς πρέπει, ξέρετε, και εμείς να βάλουμε ότι η αλληλεγγύη στο τέλος της μέρας παραμένει και νόμισμα, αν θέλετε, εξαργυρώσιμο, γιατί αντιλαμβάνομαι πολλές φορές, ξέρετε, τον πανικό και ότι ο παράγοντας χρόνος μας πιέζει, αλλά ξέρετε, όπως συμβαίνει και στην ανθρώπινη φύση μας, πολλές φορές μέσα στον πανικό κάνουμε και λάθη.
δεν θέλουμε για να λύσουμε ένα πρόβλημα να δημιουργήσουμε περισσότερα και στο τέλος της μέρας αλίμονο αν η Ευρώπη δεν εξακολουθεί να έχει και ένα αξιακό πλαίσιο. Δουλειά μας είναι από εδώ και πέρα, έτσι για να κλείσω και λίγο αισιόδοξα, παρόλο που ο Ντελόρ μας έλεγε να μην είστε ούτε αισιόδοξοι ούτε απαισιόδοξοι, απλώς πάντα να παλεύετε για την αλλαγή. Είναι εάν και κατά πόσο θα μπορέσουν αργότερα να γράψουν για μας ιστορικοί του μέλλοντος ότι την υπονομευμένη ελπίδα κατορθώσαμε να τη μετατρέψουμε σε περήφανη ιστορία. Συμπληρώνεται 80 χρόνια φέτος από το τέλος Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, εκεί όπου μαζί Ευρωπαίοι και Αμερικανοί κυνηγήσαμε εφιάλτες και όνειρα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σέρμπο. Όντως ένα μήνυμα αισιόδοξο το οποίο το έχουμε ανάγκη, μεγάλη ανάγκη το τελευταίο διάστημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την έτσι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Θέλω να ευχαριστήσω και τον ΕΟΠΕ για την διοργάνωση, αλλά πιο πολύ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους μας παρακολουθήσανε. Πραγματικά από εδώ νομίζω πρέπει να ολοκληρώσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ.